Έχουμε όντως μια πολύ έντονη σεισμική τεκτονική δραστηριότητα, αυτή τη σμηνοσειρά, την οποία την αισθάνεστε τις τελευταίες ημέρες με έντονο τρόπο. Αυτή είναι που μας προκαλεί την ανησυχία, γι' αυτό ο κρατικός μηχανισμός βρίσκεται σε πλήρη κινητοποίηση. Όχι γιατί πιστεύουμε, μας λέει κάποιος, γιατί θέλω να το πω και αυτό, ότι θα συμβεί κάτι καταστροφικό, αλλά γιατί πρέπει να είμαστε έτοιμοι για κάθε ενδεχόμενο.